Νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα σας αρέσει πάρα πολύ. Καλησπέρα σε όλα τα χάντιμπραγκέλ αυτού του κόσμου. Κάτι διαφορετικό σήμερα, κάτι έτσι λίγο βελονάκι, λίγο πάνω σε ένα σκηνή θα πλέξουμε, λίγο θα φτιάξουμε μια τσαντάρα, λίγο μπόχο, λίγο γιούτα, λίγο ράφια, λίγο καλοκαίρι, λίγο εγώ και τα αγόρι μου. Κάπως έτσι ρε παιδί μου. Μεγάλη, ωραία, σταθερή, τρώει πολύ λίγο νήμα. Δείτε λιγάκι εδώ πόσο σταθερή μπορεί να γίνει. Χωρίς τα καρίσματα, χωρίς τίποτα. Μία καινούρια τεχνική λοιπόν που μαζί βήμα-βήμα θα τη δούμε. Θέλω τα χεράκια σου να είναι εδώ. Πάτα, έτσι, όμορφη. Όμορφη με τα πουπονάκια της, με τα χρωματάκια της, με τα κλεισίματά της, με τις σφόδρες της, όλα. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να δούμε τα υλικά της, γιατί ανυπομονώ να σας δείξω αυτή την ομορφιά. Για αυτή την τσάντα θα χρειαστούμε καταρχήν κάτι καινούριο. Θα χρειαστούμε 15 μέτρα σκοινί εσωτερικό για ντύσιμο. Εδώ για λόγους του βίντεο δεν έχω 15, έχω γύρω στα 5 μέτρα. Μέσα στο kit για αυτή την τσάντα θα βρείτε 15 μέτρα. Εμείς χρειαστήκαμε 14 και κάτι. Σας βάζουμε 15 γιατί όπως καταλαβαίνετε ο κάθε κύκλος για κάθε χέρι που πλέκει είναι διαφορετικός. Άρα 3-4 εκατοστά να θέλουμε λίγο παραπάνω για κάθε σειρά θα τα χρειαστούμε τα 15. Λοιπόν, δύο χρώματα ράφια. Το ένα χρώμα που θα είναι το βασικό που πλέκεται μόνο του εδώ όπως το βλέπετε, το πολύχρωμο, είναι 4 τσιλεδάκια. Το δεύτερο χρώμα που θα πλέκεται μαζί με τη γιούτα είναι 3 τσιλεδάκια εδώ. Και έχουμε λοιπόν 2 κουβαράκια που θα είναι γιούτα καθαρή φυσικό υλικό. Όποιον δεν το ξέρει είναι αυτό που έχει λίγο τρεχάκια επάνω, το τελείως φυσικό. 3 τσιλεδάκια λοιπόν από το δεύτερο χρώμα ράφια. Θα χρειαστούμε ένα πάτο 31 επί 10. Εδώ σας έχω διαλέξει τα χεράκια, τα 80, τα λεπτά. Μπορείτε όμως να βάλετε όποια χεράκια εσάς σας αρέσουν. Και μπορείτε μάλιστα να τα βάλετε και μακριά για να είναι όμου και να μην τα ράψετε τόσο χαμηλά, ή να τα βάλετε και από μέσα. Εσείς αποφασίζετε, είναι δικιά σας, εσείς θα την κάνετε ό,τι θέλετε. Βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadimbrand, νούμερο 3,5 εργονομικό της Hadimbrand. Θα χρειαστούμε λίγη χαρτοτενία. Ρωτήστε το σύζυγο, σίγουρα κάπου υπάρχει σε ένα σιρτάρι, κάπου. Σίγουρα είμαι. Θα χρειαστούμε γύρω στα 20 πομπονάκια ή πολύχρωμα ή εδώ έχουμε διαλέξει μια τριχρωμία, λευκό, εκρού μάλλον, ροζ και γκρι, ενώ εδώ βλέπετε έχουμε βάλει μίξ χρώματα και με μίξ θα ήταν ωραία να σας πω την αλήθεια και αυτή που φτιάχνω. Λίγη φόδρα, το ψαλίδι σίγουρα θα χρειαστεί αρκετά, η μεζούρα μας, μία κλωστή πολυεστερική για το ράψιμο της φόδρας και λίγες βελόνες, μία βελόνα μάλλον και μπορεί να χρειαστείτε και τις καρφιτσούλες για μετά για τα ραπτικά σας. Για πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Θα μαζέψω όλα τα υλικά γιατί είναι πολλά, μα είναι πάρα πολλά εδώ. Θα αφήσω το σκοινί που θα χρειαστεί, αυτά είναι για το τέλος και θα κρατήσω μόνο τον πάτο για να δούμε τώρα μαζί τα ανοίγματα που χρειάζεται αυτή η τσάντα. Οι τελικές διαστάσεις, να σας πω πριν ξεκινήσω, της συγκεκριμένης τσάντας είναι 27 εκατοστά ύψος και έχει πάει πλάτος 36. Είναι δηλαδή μια έτσι ωραία και μεγαλοπή τσάντα τη λες. Μπορείτε να την κάνετε και πιο ψηλή αν θέλετε από 27. Εσείς θα τα αποφασίσετε. Εμένα μου αρέσει αυτό το ύψος. Εσείς όμως ό,τι θέλετε. Λοιπόν, για αυτή την τσάντα ξεκινάμε με τα ανοίγματά της. Θα δούμε πρώτα λοιπόν 2 σειρές ανοίγματα και μετά θα ξεκινήσουμε την τεχνική με το σκοινί. Για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Το ωραίο μου καλαθάκι που το έχω βολευτεί. Δεν τα αφήνω. Το καλάθι μου το ωραίο. Λοιπόν, βγάζω αυτό το χρώμα που δεν θα το χρειαστούμε τώρα. Η πρώτη σειρά με τα αλυσιδάκια θα γίνει μόνο με γιούτα. Δεν χρειάζονται 2 νήματα μαζί, γιατί κατά τα άλλα όλη η τσάντα θα πλεχτεί με 2 νήματα η κάθε σειρά. Ακόμα και τα ανοίγματα. Νούμερο 3,5 εργονομικό για τον πάτο και μόνο. Θα πλέξουμε με 4 μετά. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε τα αλυσιδάκια μας. Μπαίνουμε, πιάνουμε το νήμα μας. Εδώ. Να δημιουργήσουμε τα αλυσιδάκια που θα κάνουμε μετά τις αυξήσεις επάνω σε αυτά. Σας έχω αναφέρει πολλές φορές σε βίντεο ότι αυτός ο τρόπος μου αρέσει πάρα πολύ με τα αλυσιδάκια, πιο πολύ από το να γίνουν άριχτα για αρχή
Η τσάντα σταθεροποιείται καλύτερα, αγκαλιάζει τον πάτο και μ' αρέσει πάρα πολύ. Γενικά μου αρέσει αυτή η τσάντα, κορίτσια. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο για να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadbrand. Φανταστικό βελονάκι. Πω, ωραία πραγματάκια σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάμε τα ανοίγματα και θα πλέκουμε μαζί τη γιούτα, το φυσικό υλικό και σε χρώμα και σαν υλικό, και μαζί τη ράφια, το μονόχρωμο όπως έχω επιλέξει σε αυτή τη τσάντα. 2 μαζί. Πάμε λοιπόν πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Αυτή η σειρά θα είναι σε κάθε θυλάκι, παίρνω τα 2 νήματα μαζί όπως βλέπετε, τα κρατάω εδώ στο βελονάκι, περνάω εδώ το πρώτο θυλάκι, στερεώνω, μισό λεπτάκι. Αυτή λοιπόν η πρώτη σειρά θα είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, εδώ. Έτσι, ωραία. Και στο γωνιακό θα βάλουμε 3 άριχτα. 1 και άλλο 1. 2 λοιπόν. Εδώ στο γωνιακό θα πάω και θα βάλω 3 άριχτα για να αρχίσει να σχηματίζεται η τσάντα μου. Στην αρχή μπορεί λιγάκι να σας προβληματίσουν τα 2 νήματα μαζί, αλλά είναι πολύ ωραία, δεν θα δυσκολευτείτε τόσο. Συνεχίζω με 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω μέσα δηλαδή στο θυλάκι που έχω δημιουργήσει, φτιάχνω το πρώτο άριχτο με 2 νήματα και πάλι στο ίδιο θυλάκι μπαίνω και φτιάχνω το δεύτερο άριχτο. Επαναλαμβάνω το ίδιο σε κάθε θυλάκι μέχρι τη γωνία ξανά που θα βάλω 3 άριχτα. Για πάμε στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων, να τη δούμε έτσι αναλυτικά. Θα κάνουμε όπως κλείνουμε σε κάθε κυκλικό πάτο. Θα μπούμε στο πρώτο θυλάκι που συναντάμε εδώ μπροστά μας. Θα πάρουμε και τα 2 νήματα και θα κάνουμε 1 άριχτο. Η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων λοιπόν είναι 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μισό λεπτάκι να πιάσω και τα 2 νηματάκια μου μαζί. 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και πάμε μετά στη γωνία μας στα 3 της γωνίας. 1, 2, 3 θα πιάσω, θα μπορούσατε να πιάσετε και 1, 2, 3. Εγώ θα ξεκινήσω από εδώ. Για να δω, όχι, από εδώ θα ξεκινήσω. 1, 2, 3. Στη γωνία λοιπόν θα κάνουμε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. 1 και άλλο 1 στο ίδιο θυλάκι. Πάμε μετά στο επόμενο και κάνουμε 1 άριχτο στο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. 2, 1, 2 είναι τα ανοίγματά μας και μόνο στη γωνία για τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Προσέχουμε λίγο γιατί τα νήματα είναι διπλά, δεν είναι τόσο δύσκολο, απλά μπορεί να βλέπετε 2 χρώματα και να μην πιάνετε σωστά τα θυλάκια. Συνεχίζουμε λοιπόν με 1 άριχτο. Στρώνετε λίγο τα νήματά σας εδώ
να μην σας μπερδεύουνε. Ορίστε. Και είναι και η τελευταία σειρά ανοιγμάτων. Ένα άριχτο λοιπόν, επανάληψη στις επόμενες 3 γωνίες, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα και τέλος τα ανοίγματα για την τσάντα μας. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων και τα έχουμε τελειώσει τα ανοίγματα. Μέχρι εδώ ήτανε. Πάμε να δούμε μικρές λεπτομέρειες για να μας βγει σίγουρα η τσάντα μας πολύ όμορφη. Καταρχήν θα κάνω ένα πολύ ωραίο κλείσιμο από τώρα. Θα βγάλω το βελονάκι από το θυλάκι, εδώ βλέπετε, είναι το τελευταίο μου. Σηκώνω λίγο το θυλάκι. Πάω εδώ στο πρώτο που συναντώ μπροστά μου, στη σειρά που είχα πλέξει. Παίρνω το θυλάκι πάλι. Περνάω τα θυλάκια και τα αφήνω εδώ σε αναμονή. Θα τα αφήσω μεγάλα, ώστε να μην μου φύγουνε. Όχι πάρα πολύ. Εντάξει, μέχρι εδώ. Λοιπόν, τι θέλω εδώ τώρα από εσάς. Καθίστε λίγο να μην μου φύγουν. Εκεί. Πολύ σημαντικό τώρα εδώ είναι να μελετήσουμε πόσο πρέπει να κόψουμε το σκοινί μας. Αυτό εδώ έχω ένα μικρό κομμάτι, εσείς θα έχετε γύρω στα 15 μέτρα, βλέπετε, για την περίμετρο σε κάθε από τις σειρές. Τα σκοινάκια που έχουμε κόψει για να φτιάξουμε αυτό το μήκος και να γίνει περίμετρος είναι 17 κομμάτια. Στην τσάντα αυτή είναι περίμετρος 80. Για περίμετρο 80 στο άνοιγμα της τσάντας, δηλαδή σε αυτό το σημείο, βάζουμε γενικά και 2 πόντους παραπάνω. Δηλαδή, αν σας βγει η περίμετρος αυστηρά 80, εσείς θα τα κάνετε 82 το σκοινάκι που θα κόψετε. Γιατί βάζοντας το σκοινάκι εδώ και κάνοντας τα άριχτα επάνω του, αυτό θα ανοίξει κιόλας λίγο. Αλλά, τι γίνεται, δεν έχουμε όλες το ίδιο χέρι. Μπορεί να βγει 81 η μία τσάντα και ας είναι πλεγμένη και από μένα την ίδια ή από εσάς. Μπορεί να βγει 82, μπορεί να βγει 83 το αυστηρό και όχι 80. Και μάλιστα αυτό το κομμάτι εδώ σε μένα έχει βγει, αν θυμάμαι, 81 μισό. Βλέπετε, εσείς θα μου πάρετε αυτό, θα το έχετε φτιάξει ωραία. Θα βάλετε τη μεζουρίτσα σας κάπως από εδώ, όπως σας βολεύει. Θέλουμε αυτό το κομμάτι. Και θα μετρήσετε κανένα 2 φορές για αρχή για να είστε σίγουρες. Το λίγο παραπάνω μπορεί να το φτιάξετε και στο πρώτο. Το τεντώνουμε λίγο για να είμαστε σίγουρες. Και πάμε και είμαστε εδώ. Βλέπετε, εμένα είναι 81, ενώ σε αυτή τη τσάντα είναι 80. Εσείς όμως ωραία θα το φτιάξετε και θα το ξαναμετρήσετε. Τι κάνω λοιπόν για αρχή? Για να είμαι σίγουρη για δοκιμή, κόβω πρώτα το πρώτο σκοινάκι και μόνο και αρχίζω και το πλέκω. Δεν πάω στα επόμενα. Εδώ θα χρειαστώ και τη χαρτοτενία. Πάμε λοιπόν, έχουμε εδώ, θέλω λοιπόν 81 συν 2, θέλω 83, σωστά? Το τεντώνω, είμαι εδώ τεντωμένο. Βάζω μία χαρτοτενία και ξαναμετράω για να είμαι σίγουρη. Θα μου το βάλετε κάπου στη μέση, εδώ. Την κόβω, μην βάλετε άλλη ταινιούλα, μόνο χαρτοτενία, ναι. Ξαναπάτε και μετράτε. Να είστε σίγουρες για το κορδόνι, το πρώτο. Όλα αυτά για το πρώτο, μετά είναι πολύ πιο εύκολα. Είμαστε εδώ. Που σημαίνει βάζω και ένα μαρκαδόρο για να είμαι σίγουρη. Σε αυτό το σημείο. Και πάω εδώ πάνω στη χαρτοτενία και κόβω. Έτσι μπορώ να μετρήσω. Σιγά σιγά κόβοντας 1, 2, 3 θα δείτε πόσο πιο εύκολα είναι. Βλέπετε, αυτό γίνεται και για να μην βγάζει χνούδια το σκοινί μας. Η επόμενη κίνησή μας, δείτε τι όμορφα που έγινα με το μαρκαδόρο. Δεν είμαι να πιάνω μαρκαδόρους. Η επόμενη κίνησή μας είναι να βάλουμε χαρτοτενία και να ενώσουμε αυτό το πρώτο σκοινί, να το κάνουμε κύκλο δηλαδή. Θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ για να το δείτε κι εσείς. Βάζω την ταινία περιμετρικά για να ενώσω. Την περνάω 2-3 φορές, δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, και το πρώτο μας κομμάτι, το πρώτο κορδόνι μας είναι έτοιμο.
Βάζουμε τη μεζουρίτσα στην άκρη, βάζουμε το σκινάκι στην άκρη και πάμε να κάνουμε το πρώτο δείγμα μαζί με τα άριχτα για να δούμε ότι θα μας βγει αυτό που θέλουμε. Καμιά φορά και μισός πόντος είναι ένα θεματάκι και ένα. Μόνο στην αρχή λοιπόν θα δυσκολευτούμε. Προτιμώ να μην βάλω αυτή την άκρη στην αρχή, θα τη βάλετε κάπως έτσι, δεν παίζει κανένα ρόλο φυσικά και θα σας πω για ένα κολπάκι. Αν τυχόν δεν τα καταφέρετε και σας βγει λίγο πιο μεγάλο ή πιο μικρό, δεν διορθώνετε. Δυστυχώς. Δεν έχω λύση. Όταν θα έχω ξεκινήσει εδώ τα άριχτα, αν δω ότι εδώ μου βγαίνει μεγάλο, μπορώ να πάω και να κόψω και να ξαναενώσω και να κλέψω. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Θυμάστε που εδώ είχα αφήσει τα δύο θυλάκια σε αναμονή με το ωραίο κλείσιμο που κάναμε? Εδώ είμαστε. Πάμε τώρα. Ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε. Σε αυτό το σημείο πλέκουμε το ίδιο νήμα. Το πρώτο κορδόνι πλέκεται με το ίδιο. Το επόμενο θα πλεχτεί με το επόμενο χρώμα. Έχουμε εδώ αυτά εδώ τα θυλάκια. Μπαίνετε ξανά εδώ στο θυλάκι που κάνατε το βουβό. Εδώ. Αυτά τα αφήνετε. Παίρνετε το νήμα που είναι να πλέξουμε και δημιουργείτε ένα θυλάκι ακόμα. Βλέπετε? Έχω ένα εδώ το παλιό, ένα το καινούριο που μόλις δημιούργησα. Όσο πιο αργά μπορώ. Παίρνω και αυτό το θυλάκι μαζί. 2 θυλάκια τώρα στο βελονάκι μου. Παίρνω το νήμα μου και στερεώνω. Αυτό ήτανε. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Θα ανοίξω λίγο νήμα. Και πάμε. Συνεχίζουμε λοιπόν και κάνουμε. Μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι, παίρνουμε νήμα, παίρνουμε το κορδόνι μαζί μας και ξεκινάμε και κάνουμε άριχτα πιάνοντας το κορδόνι μαζί. Μη σας φοβήσει αν το κορδόνι χαλάει μορφή, δεν σε νοιάζει καθόλου αυτή τη στιγμή. Ούτε αυτό εδώ που εμένα μου έχει μεγαλώσει, γιατί σας είχα βάλει μεγαλύτερη αναμονή στο θυλάκι. Θα κρυφτούνε μετά. Λοιπόν, εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, από εδώ και πέρα δεν έχουμε ανοίγματα. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να μπαίνουμε σε κάθε ένα θυλάκι και να δημιουργούμε άριχτα, πιάνοντας και το κορδόνι εσωτερικά. Προσοχή στα 2 νήματα που είναι μαζί και η Γιούτα μπορεί λίγο να σας έχει μπερδευτεί όπως και εμένα εδώ. Θέλει να είστε χαλαρές την ώρα που το πλέκετε, εδώ. Εδώ. Μην ξεχάσετε κανένα θυλάκι, πλέκετε χαλαρά όσο μπορείτε, αρκετά, θέλω να το δείτε αυτό, σας το τεντώνω, δεν σφίγγουμε. Αν νιώθετε το βελονάκι νούμερο 4 γίνεται σφιχτό για το χέρι σας, θα πάρετε νούμερο 4,5. Μισό νούμερο παραπάνω για να σας βγει ωραίο. Πλέκουμε λοιπόν πολύ πιο χαλαρά, κρατάμε το φάρδος των νημάτων, βλέπετε. Παίρνω και κάνω το άριχτο ωραία. Βάζω το βελονάκι μου, πιάνω το νήμα μου, κάνω και μια λίγο μεγαλύτερη στροφή στο βελονάκι μου για να κρατήσει έτσι το φάρδος και να μην μπερδεύεται. Έτσι θα αρχίσει να παίρνει ύψος. Συνεχίζω έτσι να ολοκληρώσω όλη τη σειρά και να βεβαιωθώ ότι το μήκος του σκοινιού είναι το σωστό. Νομίζω μας έπεσε το κορδόνι μια χαρά. Αλλά εσείς μην αγχωθείτε αν δεν σας βγει με την πρώτη, ναι. Μπορείτε αν δείτε και σας κάνει λίγο νερά το πλεχτό, να σταματήσετε, να τραβήξετε λίγο το κορδόνι πριν το ολοκληρώσετε όλο το πλέξιμο και να δείτε πού σταθεροποιείτε. Συνεχίζουμε κανονικά ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πλέκουμε 2 νήματα μαζί όπως έχουμε πει, ράφια και γιούτα. Πλέκουμε χαλαρά, θα το λέω συνέχεια σε αυτή την πρώτη σειρά. Προχωράμε εκεί που έχουμε κάνει την ένωση κανονικά. Δεν μας επηρεάζει κάπου. Καλό είναι να θυμόμαστε που έχουμε περάσει την πρώτη ένωση του σκοινιού μας, ώστε στις επόμενες σειρές να μην πέφτουν οι ενώσεις όλες στο ίδιο σημείο. Μπορεί να βάλετε μετά την ένωση κάπου εδώ, την άλλη ένωση κάπου εδώ, θα το δείτε εσείς.
Είναι ένα μικρό tips ώστε να βγει, ώστε να μην κάνει κάποια, πώς να το πω τώρα, μήπως είναι λίγο πιο χοντρό σε αυτό το σημείο το πλεκτό μας, λόγω της ταινίας που βάζουμε από μέσα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε διάφανη ταινία, μπορείτε χαρτοτενία. Αν δείτε και σας ανοίγει, ξαναπεράστε άλλη μία. Στην αρχή μόνο θα τα δείτε αυτές τις δυσκολίες. Σημειώστε κάπου τα μέτρα που κόψατε το πρώτο αυτό κορδόνι, γιατί μετά τα υπόλοιπα θα τα κόψουμε όλα με τη μία. Χρειαζόμαστε άλλα 16 για το μέγεθος που έχω φτιάξει εγώ. Άρα τα φτιάχνουμε με τη μία και ξεκινάμε το πλέξιμό μας ξανά. Να σας πω ότι βάζουμε διπλό νήμα, θα μπορούσατε να βάλετε και διπλή γιούτα, αν θέλετε, ή διπλή ράφια σε όλο. Αλλά δείτε, ελέγξτε αν βάλετε άλλα νήματα, ελέγξτε ότι καλύπτουν όλο το κορδόνι που είναι για ντύσιμο. Το κορδόνι είναι λίγο εύπλαστο, άρα πολλά νήματα μπορούν να το καλύψουν με τα άρεχτα. Γενικά όμως προτιμήστε μία ράφια, μία γιούτα, κάτι που να είναι λίγο πιο πλατή, ή αν είναι στρογγυλό να μην είναι πολύ σκληρό, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν θα γεμίζει τελείως. Υπάρχει και μια άλλη λογική, αν θέλουμε μπορούμε και να φαίνεται λίγο το κορδόνι μέσα, το σκοινί δηλαδή, έτσι σαν άποψη. Και αυτό μπορεί να γίνει. Και το συγκεκριμένο έχει και πολύ ωραίο χρώμα όπως βλέπετε, άρα μπορείτε να το παίξετε στην τσάντα σας. Να ανοίξω λίγο τα νήματάκια μου ακόμα και να δούμε μαζί και τις αλλαγές σε νήματα και κλείσιμο. Εδώ. Ένα ακόμα. Εδώ. Λοιπόν, ελάτε να το γυρίσω λίγο να το δείτε. Μπορεί να μην σας τρώνει για αρχή. Βλέπετε. Έχει κάτσει πολύ ωραία. Τώρα που θα μπει και το δεύτερο θα μας γίνει ακόμα πιο ωραίο. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Βγάζω το βελονάκι μου. Πηγαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχω δημιουργήσει. Εδώ. Βλέπετε, εδώ. Παίρνω το θυλάκι, αυτό που είχα σε αναμονή τώρα, το περνάω και το αφήνω εδώ να περιμένει. Και πάμε να κάνουμε τώρα τις αλλαγές και να βάλουμε το καινούριο, το δεύτερο κορδόνι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, εφόσον η τσαντούλα σας έχει καθίσει ωραία, το σκοινί είναι ok, παίρνετε και κόβετε με τον τρόπο που σας έδειξα, βάζοντας κάθε φορά στα 82 που ήμουν εγώ εδώ εκατοστά τη χαρτοτενία μας και κόβουμε το σκοινί, προχωράμε στο επόμενο, έτσι το σκοινί και από τις δύο πλευρές θα έχει την χαρτοτενία. Ενώνουμε και δημιουργούμε άλλα 16 μετρώντας με το δείγμα το δεύτερο που θα κόψετε και συνεχίζουμε να πλέκουμε τη τζαντούλα μας. Το έχουμε πιάσει με το σκοινί, ναι, ελπίζω ναι, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Σε αυτή την περίπτωση θα πάω και θα βάλω κάπου εδώ το ένωμα. Βλέπετε, το πρώτο μου ήταν κάπου εδώ, δεν θέλω να πέφτει το ένα πάνω στο άλλο. Δεν έχει καμία σημασία ποια είναι η άκρη, είναι κυκλικό και είμαστε εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τη δεύτερη σειρά μας και πώς θα το κάνουμε. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Έχω αφήσει αναμονή εδώ το θυλάκι που το έχω αφήσει μακρύ λίγο. Το δεύτερο τώρα νήμα θα το πλέξουμε διπλό. Είναι ράφια διπλή. Δηλαδή πήρα 2 τσιλεδάκια και τα έκανα κουβαράκι ταυτόχρονα. Έτσι έχω 2 άκρες από το ίδιο το νήμα. Πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε τώρα σε κάθε σειρά. Θυμάστε πώς κάναμε το κλείσιμο εδώ και πάμε τώρα. Από εδώ και πέρα όλες τις σειρές πλέκουμε back loop. Έχουμε το νήμα μας εδώ, το θυλάκι σε αναμονή εδώ. Εδώ είναι το βουβό, βλέπετε που κάναμε το κλείσιμό μας και θα μπω μέσα στον εύρο του για να βγει back loop. Παίρνω το καινούριο νήμα και δημιουργώ ένα καινούριο θυλάκι.
Εδώ. Έχω το παλιό θυλάκι. Παίρνω και το παλιό θυλάκι στο βελονάκι μου. Εδώ. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα δύο μαζί. Θα δείτε ότι με αυτόν τον τρόπο δεν δείχνει καμία ένωση η τσάντα μας και θα βγει φανταστικά. Λοιπόν, συνεχίζουμε back loop. Πιάνω το ένα θυλάκι, το ένα νεύρο. Θα προχωρήσω λίγο να μην έχω τόσα πολλά νηματάκια. Το νήμα που είναι γιούτα και ράφια το αφήνω σε αναμονή, δεν το κόβω. Δεν χρειάζεται. Πάμε τώρα. Μπαίνω back loop δηλαδή στο κάθε θυλάκι. Πιάνω δηλαδή το πίσω νεύρο του. Πάμε να το δείτε άλλη μία αναλυτικά. Εδώ. Να προχωρήσω λίγο και να το κάνουμε σωστά. Εδώ. Πλέκουμε πάλι κρατώντας λίγο το φάρδος του νήματος, έτσι, μην το ξεχνάτε. Πάμε. Θυλάκι. Εδώ. Εδώ είναι ολόκληρο το θυλάκι. Πιάνω το ένα νεύρο του. Παίρνω το νήμα μου και φτιάχνω ένα άριχτο back loop. Στην αρχή θα σας φαίνεται άχαρο γιατί έχετε πολλά νήματα να πλέκετε ταυτόχρονα. Εγώ τι έκανα? Άφησα σε αναμονή το νήμα που είναι γιούτα και ράφια, αυτό που πλέκαμε πριν, και σε κάθε σειρά που έπλεκα μόνο τη ράφια, όπως αυτή τη στιγμή, έκοβα το νήμα. Και συνέχισα ξανά από την αρχή. Αφού οι δύο σειρές πάνε να αλλάξει, είναι εύκολο να ξαναξεκινήσετε με το καινούριο νήμα. Αυτό το έκανα γιατί δεν θέλω να έχω 4 νήματα και να προχωράω σε όλες τις σειρές. Για αυτό το λόγο και μόνο. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, χαλαρά, κοιτάξτε τι όμορφο που βγαίνει. Πιάνω το ένα νευράκι εδώ από το θυλάκι για να μου βγει αυτό το back loop. Και δείτε λιγάκι που αρχίζει ήδη και φτιάχνει, τι ωραίο που είναι. Βλέπετε? Χαλαρά όπως είπαμε. Κρατάμε το φάρδος του νήματος με το χέρι μας και με το βελονάκι. Αν πλέκετε πάρα πολύ σφιχτά θα πάρετε 4,5 βελονάκι. Εδώ. Δείτε τι όμορφο που βγαίνει και η δεύτερη σειρά. Πω όμορφιες. Λοιπόν, αφού φτάσαμε εδώ στο τέλος, να σας πω και ένα ωραίο κολπάκι. Μη φοβηθείτε. Αν νιώθετε ότι κάποιο από τα κορδόνια έχει βγει λίγο μεγαλύτερο, ένα τσακ λίγο μικρότερο, δεν είναι και τίποτα να πάτε εδώ και να βάλετε άλλο ένα άριχτο. Δείτε το, επίτηδες σας το έκανα έτσι. Δεν θα χαλάσει ο κόσμος για 1 με 2, εντάξει. Εδώ τώρα πρέπει να κάνουμε το γνωστό μας κλείσιμο. Βγάζω το βελονάκι μου από το νήμα, μεγαλώνω το θυλάκι μου, ελάτε να το δούμε άλλη μία φορά, γιατί θέλω να την κάνετε τέλεια αυτή την τσάντα. Βάζω τα νήματά μου από εδώ και ήρθε η ώρα να κάνουμε το γνωστό κλείσιμο που έχουμε μάθει. Μην ξεχνάτε, εγώ τώρα έχω σηκώσει το καλαθάκι. Πριν πλέκαμε και το είχαμε από κάτω. Δεν βλέπαμε αυτό το κομμάτι του πάτου, βλέπαμε αυτό. Εντάξει, θα σας το γυρίσω κάπως έτσι για να το καταλάβετε. Λοιπόν, έχω το νηματάκι μου εδώ σε αναμονή. Πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι που είχαμε φτιάξει. Βάζω το βελονάκι μου μέσα. Παίρνω το θυλάκι που είναι σε αναμονή, αυτό είναι και το κλείσιμο, είπαμε, της κάθε σειράς και κρατάω σε αναμονή αυτό εδώ, το θυλάκι, εδώ, το αφήνω. Αυτό το νήμα μπορείτε και να το κόψετε εδώ. Αυτά τα νήματα δεν χρειάζεται να μας ακολουθούν. Θα αφήσω λίγο και θα αρχίσουμε να τα πλέκουμε μέσα στο πλεκτό μας. Αυτό έχω κρατήσει εγώ εδώ, βλέπετε, που δεν το κόβω. Κάντε το ίδιο, θα σας βοηθήσει, γιατί 4 νήματα σε όλες τις σειρές θα σας κουράσουν πολύ. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε ένα ακόμα σκοινί από αυτά που έχουμε φτιάξει. Έχουμε βάλει τα 2, εδώ θα ξεκινήσω το τρίτο. Τα κόψαμε όλα μαζί όπως είπαμε. Βάλτε την ένωση όπου σας αρέσει. Προσπαθήστε να μην πέσουν όλες μαζί. Αυτό θέλουμε μόνο. Είμαστε σε αυτό το σημείο. Θα βγάλω το νήμα από εδώ. Θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ για να σας το εξηγήσω καλύτερα. Εδώ. Και πάμε.
Εδώ είναι που κάναμε το βουβό μας. Μπαίνουμε πάλι back loop. Ανοίγουμε δηλαδή αυτό το βουβό, πιάνουμε το ένα νηματάκι μόνο. Τραβάμε και δημιουργούμε ένα θυλάκι. Έχουμε το κορδόνι μας ανάμεσα στα δύο θυλάκια. Πιάνουμε το παλιό θυλάκι που είχαμε αφήσει σε αναμονή και πιάνουμε το νήμα που θα πλέξουμε πια. Ναι, εδώ. Και ξεκινάμε. Το στερεώσαμε και ξεκινάμε πάλι back loop. Πιάνουμε τη μία γραμμούλα από το θυλάκι δηλαδή και πάλι άριχτα. Μέχρι να στερεωθεί καλά το νήμα, θα νιώθετε ότι λίγο κουνιέται το σκηνή. Αλλά μη σας προβληματίζει καθόλου αυτό. Εδώ. Να το. Μία ομορφιά θα γίνει. Αν θελήσετε, για να μην έχετε πολλά κομμάτια από νήμα, πιάνετε, αν δεν σας κουράσει ή αν δεν σας... Το βγάλω να το δείτε καλύτερα. Πιάστε και αυτά μαζί αν θέλετε τα νήματα να τα πλέκετε, ώστε να μην έχετε πολλά κομμάτια από νήμα, από πίσω. Στο λεπτάκι μαζί με το σκηνάκι. Εδώ, να σας το δείξω καλύτερα. Βλέπετε, όσο πιο αργά μπορώ. Πιάνετε μαζί λοιπόν αυτά τα κομμάτια από το νήμα που κόψαμε. Το κρατάμε μαζί με το σκηνή και αρχίζουμε και λειτουργούμε και φτιάχνουμε τα άριχτά μας. Κάνουμε όσο πιο χαλαρά μπορούμε το νήμα μας για να μην σφίγγει πάρα πολύ και να γεμίζει το κορδόνι. Και έτσι προχωράμε λοιπόν μέχρι να φτάσουμε 27 εκατοστά. Έχουμε λοιπόν 17 σκηνάκια να πλέξουμε με τον τρόπο που βλέπετε. Είμαι σίγουρη ότι θα το καταφέρετε και θα το κάνετε πανέμορφο και ωραίο. Ελάτε λοιπόν τώρα να το δούμε στο έτοιμο, γιατί πραγματικά έχει γίνει μία κούκλα. Μία κούκλα έχει γίνει. Δείτε λιγάκι τι όμορφο που έχει γίνει. Κοιτάξτε πόσο στα κάτω. Μην ξεχνάτε, τρώτε σχεδόν τη μισή ποσότητα, μην σας πω και λιγότερο από νήμα με αυτόν τον τρόπο. Είναι, δείτε το λιγάκι, θέλω να καταλάβετε την κίνηση, δεν είναι μαλακό, ενώ η ράφια και η γιούτα είναι μαλακιά. Με το σκηνή δεν χρειάζεται καν στακάρισμα η τσάντα. Αυτό θέλω να θυμάστε, τίποτα, δεν θα στακάρουμε εδώ. Δείτε το λιγάκι εδώ. Εδώ είναι το τελευταίο 17ο κορδονάκι, το κορδόνι μέσα. Δεν κάνουμε τίποτε άλλο. Όταν φτάσετε στο τέλος, στερεώνετε με το γνωστό τρόπο που είδαμε, δείτε και τις ενώσεις μου εδώ, φαίνονται, βλέπετε. Και τίποτα άλλο από πάνω, ούτε άριχτα, ούτε κάνουμε άλλη σειρά, ούτε τίποτα. Είναι έτοιμο. Το επόμενο βήμα είναι να δούμε, πριν βάλουμε τη φόδρα, να βάλουμε ό,τι δερμάτινο και να ράψουμε τα πομπόν. Εδώ έχουμε διαλέξει τα χεράκια τα 80. Εσείς τα χεράκια τα 80 μπορείτε, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να τα βάλετε. Μπορεί να τα βάλετε χαμηλά όπως τα έχω βάλει εγώ εδώ και γίνοντας 2 τρύπες ακόμα σε αυτό το σημείο και να είναι έτσι καρπού, κοντόμου. Μπορείτε να τα βάλετε εδώ ψηλά γιατί τη θέλετε μεγάλη και να έχει μακριά χεράκια. Βλέπετε πόσο πιο μακριά. Ένας άλλος τρόπος είναι να μπουν από μέσα τα χεράκια, γιατί δεν θέλετε πολύ δερμάτινο στοιχείο στην τσάντα, αυτή την πόχο, γιούτα και όλα αυτά. Εμάς την κόκκινη μας άρεσε κάπου εδώ να μπουν και να στέκονται ωραία τα κοντά σε μια φωτογράφηση. Είναι και ο μόνος λόγος που τα φτιάξαμε με αυτόν τον τρόπο. Ο τρόπος που τα ράβουμε αυτά είναι η βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα. Με αυτή τη βελόνα, βάζοντας λίγο νήμα, ράβουμε τα χεράκια. Όπως κάνουμε σε όλα τα δερμάτινα στοιχεία της Hadimbrand. Θα αρχίσουμε από τις τρυπούλες, θα μπούμε από μέσα, θα ράψουμε το χεράκι, θα αποφασίσουμε το μήκος και εδώ μπορούν να γίνουν με σουβλί ή με τρυπητήρι για ζώνες ή ζητήστε το από εμάς. Πριν το παραγγείλετε. Θέλω να γίνουν και εδώ πάνω 2 τρυπίτσες. Θέλω τα χεράκια να είναι 50 εκατοστά. Θέλω να είναι 60 εκατοστά. Θέλω να είναι 70 εκατοστά. Εσείς αποφασίζετε. Το επόμενο βήμα είναι να ράψουμε τα πομπόν. Τα πομπόν είναι πάρα πολύ εύκολα. Εδώ έχω, όπως σας είπα, διαλέξει. Θέλουμε 20 για αυτή την τσάντα. Κάποιες θα τα χρειαστεί να τα βάλετε, κάποιες δεν θα σας αρέσουν. Τι κάνουμε τώρα τα πομπόν? Θα πάμε στο πλάι. Αυτά μπορεί να τα δείτε κιόλας πως σας αρέσουν τα χρώματα. Δηλαδή, να πάρετε καρφιτσούλες για αρχή, εδώ, με κεφαλάκι ή χωρίς, να πάτε κάπου εδώ στο κέντρο και να πείτε θέλω να βάλω πρώτα το λευκό και να το τρυπήσετε και να το δείτε ότι στέκεται ωραία. Θέλω να βάλω το άλλο πολύ κοντινό, θέλω να βάλω το άλλο πιο μακρινό. Βλέπετε, εσείς θα αποφασίσετε.
Εμείς σας έχουμε βάλει 20 στο kit, 10 για τη μία, 10 από την άλλη. Μπορεί να θέλετε τα πομπόν να τα βάλετε εδώ μπροστά στην τσάντα, μπορεί να θέλετε να τα βάλετε οριζόντια. Πάντως τις ταιριάζουν, είναι μίξ τα χρώματα μέσα και θα είναι πάρα πολύ ωραία. Ο τρόπος που ράβουμε τα πομπόν είναι αλλιώς. Παίρνουμε την κλωστή, την πολυεστερική που είναι για τις σφόδρες, παίρνουμε και μία βελόνα ραπτικής και αρχίζουμε και ράβουμε περνώντας μέσα με την κλωστή μαζί, περνώντας πίσω μέσα στην τσάντα, μαζί με την κλωστή όμως και με μία ωραία δαχτυλίθρα και ξανά πίσω ώστε να ραφτεί. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Με τον ίδιο τρόπο είναι και τα πομπόν εμένα στην έτοιμη τσάντα που έχω. Αυτά είναι όλα, κορίτσια. Τη φόδρα είναι το κλασικό καλαθάκι που έχουμε δει στο βίντεο για τις σφόδρες. Που σημαίνει εσείς ανατρέξετε κάτω στο link και θα δείτε πώς θα φτιάξετε αυτήν την ωραία φόδρα που έχει μέσα. Πάμε όμως να το δούμε και λίγο στην έτοιμη για να σας δείξω όλες τις λεπτομέρειες. Για πάμε λίγο να τη δούμε. Λοιπόν, τα χεράκια είπαμε εγώ τα έχω βάλει εδώ λίγο να είναι κοντά για τη φωτογράφηση. Επιλέξαμε εδώ και βάλαμε ένα κλείσιμο, το δερμάτινο αυτό εδώ το γλωσσάκι, που εσείς μπορεί να βάλετε αυτό, μπορεί να βάλετε φερμουάρ δερμάτινο εδώ, μπορεί να βάλετε ραπτικής, μπορεί να βάλετε δύο μαγνητάκια, μπορεί να θέλετε να αφήσετε κενό, ό,τι θέλετε εσείς βάζετε. Εγώ πάντως στο kit δεν σας έχουμε βάλει κάτι, για να επιλέξετε εσείς το κλείσιμο που σας αρέσει. Δείτε τη λιγάκι τι όμορφη που είναι, δείτε τη. Δείτε τι ομορφιά, τι τσάντα είναι αυτή. Το handmade είναι από τα δερμάτινα γιατί δεν ταιριάζει πολύ το μεταλλικό και είναι μία τσαντάρα έτοιμη να σας πάει βόλτα, ειλικρινά να σας πάει βόλτα. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτή η τεχνική της Handybrand εδώ. Ελπίζω να δω τις δικές σας ωραίες, πανέμορφες τσάντες με το κορδόνι το σκηνή που θα κάνουν το χαμούλι τους, εγώ το ξέρω από τώρα. Θα χαρώ να δείτε τα link από κάτω και να επιλέξετε τους δικούς σας συνδυασμούς για τα kit. Θα μου κάνετε τώρα εγγραφή εδώ στο κανάλι και να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα. Θα χαρώ πολύ. Φιλάκια πολλά, κορίτσια μου. Γεια σας.